Με αμείωτους ρυθμούς φαίνεται πως συνεχίζονται οι βελτιωτικές εργασίες που έχουν ξεκινήσει εδώ και μερικές ημέρες από την Διεύθυνση Τεχνικών Υπηρεσιών του Δήμου Ξάνθης. Στόχος τους είναι να αναμορφώσουν συγκεκριμένα σημεία της Ξάνθης, ώστε οι πολίτες να έχουν την πόλη που τους αξίζει. Ο Δήμος συνεχίζει έργα του, δεν πρόκειται για να κοροϊδεύουν τον κόσμο και αυτά. Σήμερα βρεθήκαμε εδώ, ό,τι να βρω μπροστά μου πρέπει να καθαριστεί, θα δούμε πόσο μεγάλο είναι χώρο και τι μπορούμε να κάνουμε συνέχεια αυτά εδώ. Σύμφωνα με τις δηλώσεις του, ο Δήμος θεωρεί καθήκον του να εργάζεται αδιάκοπα, υλοποιώντας το όραμά του για μια ιδανική πόλη εξελιγμένη και προσαρμοσμένη στις ανάγκες του σήμερα. Σαν σήμερα αντιδήμαρχος είναι γνώμη μου ότι θα καθαρίσουμε πρώτα, θα δούμε, θα γίνει πράσινο, θα βάλουμε μπαγκάκια, θα κάνουμε κάτι, θα δούμε πώς θέλει Δήμος και θα ζητήσουμε αυτά όλους μαζί και καλύτερο τρόπο θα κάνουμε για να έχει και τουλάχιστον 10 χρόνια. Αυτά κάνουμε για τα παιδιά μας, για τα πολίτες μας, ότι μας αγαπάνε και ξέρουν. Εμείς σαν Ηλιάδης και σαν Δήμος πρέπει να τρέχουμε για να προλάβουμε αυτά όλα για να γίνει σωστά. Οπότε υπάρχουν κάποιοι σχεδιασμοί και θα τους δείτε στην πορεία. Ναι, έχω κάτι σκέψεις από το γνώμη μου, θα βάλουμε κάτω, θα δούμε πώς θα είναι πιο... Καλά είναι το γνώμη δικό μου, αλλά θα δούμε πώς θέλουμε, πώς μπορεί να είναι πιο καλύτερα. Για να έχουμε μια ευρωπαϊκό ελληνικό σύστημα, όχι θα κάνουμε έτσι βιαστικά. Βιαστικά δεν κάνουμε τίποτα, δεν πρόκειται για να κάνω. Ό,τι θα κάνω για πρέπει να είσαι για 10 χρόνια. Για να αφήσουμε κάτι, η παιδιά μας, η γωνιά μας, από αυτά τα όμορφα πόλη. Βλέπεις, ό,τι βλέπω, ό,τι προχωράω, ό,τι θα γίνει έτσι, τα μόμα κουλίτατε. Μέχρι τα είμαι εγώ, τα καθαριστώ όλα. Αυτό έχω υποσχεθεί, αυτά τα κάνω. Ο χρόνος είναι ο μόνος που μπορεί να μας δείξει αν αυτές οι εξαγγελίες είναι εφικτό εν τέλει να πραγματοποιηθούν πλήρως.